Να καλημερίσουμε δύο γιατρούς, τον κύριο Δρετάκη και τον κύριο Χίσα. Είναι ορθοπαιδικοί χειρουργοί. Καλημέρα σας κύριε, καλώς ήρθατε. Καλημέρα σας. Στο ΣΚΑΕ για να μιλήσουμε για μια πρωτοποριακή μέθοδο ρομποτικής ορθοπαιδικής χειρουργικής που εφαρμόζεται εδώ στο Μετροπόλιταν. Ήρθε και εφαρμόζεται στους γειτονές μας εδώ στο νοσοκομείο και βλέπουμε και σχετικές εικόνες. Να μας πείτε περί τίνος πρόκειται και πόσο σημαντικό είναι αυτό που γίνεται για πρώτη φορά και στην Ελλάδα. Πρόκειται για την πρώτη εφαρμογή ρομποτικής τεχνολογίας στην ορθοπαιδική στη χώρα μας. Είμαστε η τρίτη χώρα μαζί με τη Γερμανία στην Ευρώπη στην οποία εφαρμόζεται αυτή η τεχνολογία. Έχει ξεκινήσει από τις Ηνωμένες Πολιτείες, εφαρμόζεται στις Ηνωμένες Πολιτείες σε 160 από τα μεγαλύτερα νοσοκομεία των ΗΠΑ. Είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι που την εφαρμόζουμε. Είναι για το γόνατο και το ισχύο, έτσι δεν είναι? Αυτή τη στιγμή βλέπουμε το ισχύο. Ακριβώς. Ναι. Η εφαρμογή έχει να κάνει σε προβλήματα οστεοαρθρίτιδας στο γόνατο και στο ισχύο. Με τον τρόπο αυτό, ένα μεγάλο μέρος ασθενών που πάσχουν από οστεοαρθρίτιδα μπορούν να αποφύγουν την ολική αντικατάσταση, ιδιαίτερα στην άρθρωση του γόνατος. Και με αυτόν τον τρόπο να επέμβουμε μόνο στις περιοχές που πάσχουν, χωρίς να χρειαστεί να αντικαταστήσουμε όλη την άρθρωση. Είναι μια ιδιαίτερα σημαντική τεχνολογία. Βοηθάει τους ασθενείς να έχουν ταχύτατη αποκατάσταση. Φανταστείτε δηλαδή, ότι όταν λέμε ρομποτική, τι αλλάζει στην πραγματικότητα? Δεν μπαίνει ανθρώπινο χέρι, τι αλλάζει? Όταν λέμε ρομποτική, εννοούμε ότι ο γιατρός κατευθύνει το ρομπότ και το ρομπότ εκτελεί με ακρίβεια 1/10 τη χιλιοστού. Με ακρίβεια που το ανθρώπινο χέρι. Μεγαλύτερη ακρίβεια από το ανθρώπινο χέρι. Ακριβώς. Με ακρίβεια που το ανθρώπινο χέρι δεν μπορεί να εκτελέσει. Και σχεδιάζει και εκτελεί το ρομπότ με τις εντολές και την επίβλεψη πάντα του γιατρού. Δεν δουλεύει μόνο του το ρομπότ, αλλά προσφέρει μια ακρίβεια που ποτέ δεν την είχαμε. Και επίσης θέλω να συμπληρώσω σε αυτά που είπε ο κύριος Χίσας, εκτός από την οστεοαρθρίτιδα, που είναι η κύρια ένδειξη, έρχεται το ρομπότ να δώσει λύσεις σε ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι μεγάλης ηλικίας, είναι 55, είναι 60, είναι 45, είναι 65 και είχαν σοβαρά προβλήματα με μηνίσκους, με τραυματισμούς χόνδρου και έχουν βγει εκτός άθλησης και εκτός κίνησης, διότι δεν θέλουν να κάνουν μια βαριά επέμβαση, μια επέμβαση αλλαγής άρθρωσης, όμως τώρα μπορούν να κάνουν μια πολύ πιο σύντομη, μικρή και ακριβίας επέμβαση. Και με πιο γρήγορη αποκατάσταση. Ακριβώς, και να βρεθούν γρήγορα πάλι στο περπάτημά τους, στην κίνησή τους, στην άθλησή τους φυσιολογικά. Μάλιστα. Κύριε, να σε ευχαριστήσουμε. Είναι πρωτοποριακή μέθοδος πραγματικά και το λέμε και είναι μόνο εδώ, νομίζω, εφαρμόζεται στο Μετροπόλιταν. Μόνο στο Μετροπόλιταν και μάλιστα είμαστε, όπως είπε ο κύριος Χίσας, η τρίτη χώρα στην Ελλάδα και μάλιστα. Τρίτη χώρα στην Ευρώπη, μετά την Αμερική. Στην Ευρώπη και μάλιστα η τρίτη χώρα, η Γερμανία, ξεκινάει μετά από εμάς. Δεν έχει ακόμα ξεκινήσει. Πρακτικά είμαστε και σε κάτι καλύτερο από τους Γερμανούς. Στείλτε τώρα, παιδιά, στους Γερμανούς λίγο να χαλαρώσουν. Να είστε καλά, κύριε. Καλημέρα. Καλές επιτυχίες. Ευχόμαστε. Να είστε καλά. Γίνεται κάτι καλό που και που. Ευτυχώς.